Βίρνα, για όνομα! Wake up, fucking bitch! Πω, μας έχεις πρίξει το μπούτσο πρωί-πρωί γάμο το καντήλι μου. Η Βίρνα, αφού κατάφερε να σηκώσει το άδειο της κουφάρι από το κρεβάτι, κατευθύνεται προς το ορτοπείο στο οποίο εργάζεται και αφού δεν μπορεί να ζυμώσει, 10 μέρες κοσκινίζει. Καλά φίλε, εντάξει, είναι τραγικό να πρέπει να ζυμώσεις λαγάνα μπασχαλιάτικα και να ρίξεις και σουζάμι από πάνω. Εγώ είπα στο φούρναρι να ζυμώσουμε τσουρέκια, αλλά εκείνος μου είπε ότι 40 χρόνια φούρναρης έχει ψήσει. Και τελικά μου είπε ότι του έκανα τσουρέκια. Αλλά εγώ δεν κατάλαβα τι εννοούσε. Και αυτά τα μουστοκούλουρα έχουν πολύ κούραση και πρέπει να πατάω και το μουστο όλη μέρα. Την ίδια ώρα η Σάντρα ετοιμάζει ένα English breakfast, διότι της αρέσει πολύ το πράσινο τσάι, ενώ ο Γιάνγκος προτιμά ένα βαρύ και γλυκό και όχι. Wow, μου έχει κολλήσει ένα κομμάτι μπριτζόλα στο τραπεζίτη. Πω, με αναστατώνεις, με τρελαίνεις. Μανάρα μου, σιδερώσεις τον πατέρα σου. Why, darling? Γιατί μου έχεις κάνει την πουτσα κάγκελο. Μόνο στο τόνις, δεν με λυπάσαι. Το πρώτο θέμα θέλεις να σε. Βλέπω το απλώνεις στο βιτάμ. What do you mean, baby? I mean ότι θα σε βάλω κάτω, να σε σέρνω από την κορδέλα και να σε βαράω με το πασούμ να πεις στο δεσπότη Παναγιώτη. Και μη το λέω, όπως θα πλένεις στο σπινάδερο, να μου λιμάρεις και το κάγκελο. Το έχω πει στο Γιάνγκος ότι αυτή η μυρωδιά της μιτζήθρας την ώρα που πίζει με αναστατώνει. Γι' αυτό του είπα να take a shower together. Την ίδια ώρα η Βίρνα περπατάει σαν να έχει κάτσει πάνω στην μπαγκέτα του φούρναρη. Χάλια φίλε, ο φούρναρης είναι μεγάλος ψιλοκοπάνας. Δεν είχε βάλει αλεύρι ο μαλάκας στην μπαγκέτα και το έγινε σαν κρουασάν βουτύρου. Αφού γέμισα αλεύρι από πάνω μέχρι κάτω και με πιάσε φαγούρα. Και σηκώθηκα και έφυγα. Και του είπα, άντε και γαμίσου φούρναρη, if you care, αυτά μας τα πανκιάλια που την είχαν πιο μεγάλη. Και εκείνος μου είπε, πως είπες ότι θα μας κάνεις πίπες και τώρα μας λες ότι είναι ακριβές. Είπα εγώ ότι είναι ακριβές. Πού είναι το γαμημένο το κινητό μου, πελάτης θα είναι. Ναι, ξέρω μπαμπάς τι δουλειά κάνεις. Η Βίρνα κατευθύνεται προς το σπίτι για να κάνει ένα χαλαρωτικό ντους από έλαια μουσμουλιάς και τζοτζόμπα. Ξαφνικά όμως ακούγονται φωνές μέσα από την ντουζιέρα παύλα μπανιέρα και την αναστατώνει. Τι σε κάνω, τι σε κάνω. What are you doing to me, Γιάνγκος? Yeah, keep going. Μ' αναστατώνεις, δεν με λυπάσαι. Γιάνγκος, Γιάνγκος. Μαμά, δεν το πιστεύω. Είδα μια τεράστια ροσκατσαρίδα. Μαμά, δεν το πιστεύω αυτό που είδα. What happened, darling? What's that? You like a κλαμμένο μουσί. Το μπουρνούζι σου είναι απέσιο και η καφέ πετσέτα δεν πάει με το καρπούζι 100 φορές το έχω πει. Εσύ γιατί έχεις βάλει το ροζγουρούνο πούτσι σου μέσα στην πετσέτα που σκουπίζω τα μαλλιά μου? Γιατί κι εγώ μαλλιά έχω στην πούτσα μου. Ναι, αλλά το δικό σου μαλλί είναι μαύρο και το δικό μου πλατινέ. Take off the towel from your γουρουνοπούτσι και βγάλε και αυτή την παντόφλα. Παραγκάδι πας να ρίξεις μες στην πανιέρα. Άκουσες εσύ, ψολοκοπάνα. Αγαμίες, σαλούφα. Τώρα θα σε χτυπούσα, αλλά έχω βάψει τα νύχια μου. Πήγαινε επιτέλους, Γιάνγκο, μη φύγουν τα μπαρμπούνια. Καλά, αφού δεν γαμάω που δεν γαμάω, δεν πάω για κανένα ψάριμα. Καλά, πάω να ετοιμάσω τα δίχτυα. Oh, great idea, Γιάνγκος. Μην ξεχάσεις τα μπρατσάκια σου και τα βατσαχοπέδιλιά σου. Βάρνα, γιατί τα μυλά σου πέφτουν στο σάμια από το mouth? Πάλι την μπαγκέτα του φούρναρη έτρωγες. Δεν έτρωγα καμία μπαγκέτα. Ένα κρουασάν βουτύρου πήγα να φάω. But a croissant? What do you mean? Μετά από μία ώρα, η Βίρνα κατευθύνεται προς το πάρκο για να συναντήσει τον Νάκο στο γνωστό παγκάκι και να κάνουνε κουνίχτα τραμπάλα. Πω το μωρό μου, με αυτό το τσιντσορτσάκι είσαι για τον μπούτσο. Αχ, τι ρομαντικός που είσαι, Νάκο μου.